Καλησπέρα. Δεν ακούω τίποτα. Συγγνώμη παιδιά, εγώ ένα χρόνο που μου έχουν πει τα παιδιά να γίνω κουμπάρος, δεν έχω σκεφτεί τίποτα. Ό,τι με φωτίσει ο Θεός, εγώ θα το πω απόψε. Ας ξεκινήσω με αυτόν. I'm speaking Greek. Do you all understand Greek? Να μάθατε. Father John. Father John. For those of you who don't know, εγώ και ο Κώστας, from day one, είμαστε μαζί. Since the day we were born, we've been best friends. We come from the same χωριά. We grew up 3 blocks away from each other, went to the same schools, και κάτι άλλο. Άμα αρχίσω θα εξελιχθήσουμε, τέλος πάντων. Μια μέρα έρχεται ο Κώστας, about 6 years ago, και μου λέει, George, τι κάνεις, του λέω σπίτι μου. Του λέω, εσύ τι κάνεις, μου λέει, και εγώ σπίτι. Μου λέει, γνώρισε μια κοπέλα, την έχω. Εγώ δεν την ήξερα. Και τώρα τον βλέπω μετά από 6 χρόνια εδώ απόψε. Φωνάζαμε τελείως. Το μόνο που θέλω να πω είναι αλήθεια, ότι ο Κώστας είναι συνάδελφός μου. Είμαι very proud and very happy που βρήκε μια κοπέλα σαν την Anne-Marie. Αν μου έλεγε ο Θεός να φτιάξεις μια κοπέλα για τον Κώστα, έτσι ακριβώς θα ήταν. Κάτσε. Απλά θέλω να σας ευχηθώ, from the bottom of my heart, να είστε πάντα ευτυχία, πάντα υγεία και πάντα αγάπη. Anne-Marie, τον αγαπάω στον αδερφό μου. Θέλω να τον αγαπάς, να τον σέβεσαι. Αν το κάνεις μασάζ κάθε μέρα... Συγγνώμη, bro, I tried. Όχι, λοιπόν, όλοι τα ποτήρια μας. Λοιπόν, παιδιά, όλοι τα ποτήρια στον αέρα, σας παρακαλώ. Στους δύο ανθρώπους που αγαπάω περισσότερο, να τους ζήσουμε όλοι μαζί, να τους πούμε αγάπη, ευτυχία και να ζήσουν